Αναφέρεται δηλαδή το παράδειγμα ενός ζευγαριού, δύο νέων ανθρώπων, που όταν τέλος πάντων έχουν μία λογομαχία, μία προστριβή, μία διαφορά, όπως έχουμε όλα τα ζευγάρια, είναι μοιραίο και αναπόφευκτο, εκεί πηγαίνει ο καθένας, απομονώνεται στο χώρο, στο γραφείο του και απευθύνονται στο βοηθό της τεχνητής νοημοσύνης, δηλαδή τι με συμβουλεύεις να κάνω, είπα αυτό, ο άλλος απάντησε το άλλο, πώς θα καταφέρω τώρα να τα βρούμε, δηλαδή δώσε μας οδηγίες προς ναυτιλωμένους για να ξαναφιλιώσουμε. Αυτό μοιραία δεν μας αποξενώνει, δηλαδή μπορεί να δίνει μια προσωρινή λύση, αλλά δεν μας αποξενώνει ως ανθρώπους, ως άτομα και φυσικά πρόσωπα. Ξέρετε, οι συμβουλές κανενός ή του κολλητού ή των πεθερικών ή των γονέων ήταν καλύτερες απαραίτητα? Όχι. Από τη μηχανή. Συνεπώς, εγώ νομίζω ειδικά ότι... των πεθερικών, κυρία μου, σε λίγες περιπτώσεις ήταν καλύτερες οι συμβουλές. Ναι, το είπα και ουδέτερο, δεν είπα αρσενικό και θηλυκό, ναι, έτσι, για να μην γίνει καμία παρεξήγηση. Εν πάση περιπτώσει, το θέμα είναι ότι αυτά τα άτομα θεωρούν, γιατί έχω ρωτήσει το συγκεκριμένο ζευγάρι, ότι αυτή η μέθοδος τα βοηθάει, αυτή η συμβουλή. Τώρα, αυτό σημαίνει ότι θα αντικατασταθεί κάποιος που είναι ψυχολόγος ή κάποιος που είναι life coach, ας πούμε. Και ναι, γιατί αμέσως μας πάει και αυτό στο μυαλό, δηλαδή γι' αυτό κατηγορείται η τεχνητή νοημοσύνη, ότι θα εξαφανίσει επαγγέλματα. Όπως στη συγκεκριμένη περίπτωση, δηλαδή εκεί που το ζευγάρι θα απευθυνόταν σε ένα ψυχίατρο, σε ένα σύμβουλο σχέσεων, τώρα μιλάει στη τεχνητή νοημοσύνη και it's all ok. Βοηθάει η τεχνητή νοημοσύνη, αλλά δεν αντικαθιστά. Και επίσης οι ψυχολόγοι, οι σύμβουλοι, οι life coaches πιστεύω ότι θα εκμεταλλευτούν αυτά τα συστήματα και θα τους βοηθήσουν. Αλλά όταν η άλλη έχει 30 χρόνια εμπειρία σαν life coach και έχει βοηθήσει ανθρώπους και έχει και την αντίληψη, την εμπειρία και το ένστικτο να μοιήσει τι είναι αυτό που εμποδίζει ένα ζευγάρι, τι είναι αυτό που εμποδίζει ένα άτομο στο να μπορέσει να ξεπεράσει τα εμπόδια στη ζωή του, αυτό δεν το αντικαταστά